Δεν θα μακρηγορήσω σήμερα, απλώς δύο λογάκια. Ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήρθατε σήμερα εδώ και είσαστε μαζί μας. Όπως είδατε και σε αυτό το βίντεο, το 5λεπτο βίντεο, όπως θα ξέρετε και από συγγενείς και από φίλους που έχουν ο καθένας στην Ελλάδα, όπως θα βλέπει ο καθένας από τις εφημερίδες, από τις ειδήσεις, είτε τις ελληνικές, είτε τις αυστραλιανές, είτε και τις διεθνείς ειδήσεις στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, η κατάσταση στην Ελλάδα όντως είναι δραματική. Ξέρω, υπάρχουν πάρα πολλοί, είτε Έλληνες, είτε Αυστραλοί, είτε ξένοι, που λένε ή έχουν την άποψη ότι αυτή τη στιγμή η κατάσταση που υπάρχει στην Ελλάδα, ότι για ένα μεγάλο φταίξιμο το έχουν ήδη οι Έλληνες. Δηλαδή ότι φταίνει ήδη, ότι αυτή φαίνεται που η οικονομία είναι σε τέτοια κατάσταση. Δεν είναι ακριβώς έτσι. Δεν λέω ότι ο καθένας από εμάς, ο κάθε Έλληνας που ζει στην Ελλάδα δεν έχει και αυτός και αυτή μια κάποια υπευθυνότητα. Όμως το πρόβλημα είναι πολύ πιο βαθύ και επηρεάζει πάρα πολύ κόσμο. Και επηρεάζει πάρα πολύ κόσμο, ιδιαίτερα στα πιο χαμηλότερα στρώματα της κοινωνίας. Το πρόβλημα είναι μεγάλο. Να σας πω 2-3 στοιχεία. Οι αυτοκτονίες στην Ελλάδα τα τελευταία 12 μήνες έχουν αυξηθεί πάνω από 40%. Το 48% των Ελλήνων κάτω από 25 χρονών δεν έχουν δουλειά. Δηλαδή, ένας στους 2 νέους δεν έχει δουλειά. Δεν φταίνουν αυτοί και δεν φταίνουν οι νέοι. Βλέπουμε ότι πάρα πολλοί Έλληνες, και ιδιαίτερα νέοι και νέες, φεύγουν από την Ελλάδα και προσπαθούν να βρουν ένα καλύτερο μέλλον, όπως κάνανε οι γονείς μου, οι γονείς πολλών από εμάς εδώ που έχουμε γεννηθεί στο εξωτερικό, το 50, το 60 και το 70. Βλέπουμε λοιπόν ότι το 2011, το 2012 η ιστορία επαναλαμβάνεται. Αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο δυστύχημα. Πριν 2-3 χρόνια, όταν είχαμε την ιδέα να ιδρύσουμε μια πρωτοβουλία της διασποράς, δεν φανταζόταν κανένας από εμάς ότι αυτή η πρωτοβουλία θα έπρεπε το 2012 να συμβάλλει οικονομικά για κάποια άτομα στην Ελλάδα που δεν έχουν φαΐ. Και αυτά τα άτομα είναι πάρα πολλά. Ενδεικτικά να σας πω ότι τουλάχιστον 2-3 χιλιάδες άτομα στην Αθήνα αυτή τη στιγμή, ελληνικές οικογένειες, που διαμέσου του μπορούμε, που είναι μια φιλανθρωπική οργάνωση στην Ελλάδα, μας έχει ενημερώσει, υπάρχουν οικογένειες που και τα 2 άτομα δεν δουλεύουν, δηλαδή και η μάνα και ο πατέρας, έχουν παιδιά και για φαΐ πάνε σε συσίτια. Δηλαδή ολόκληρη η οικογένεια πάει σε συσίτια για φαγητό. Εγώ προσωπικά, αν μου το έλεγε κανείς αυτό πριν μερικά χρόνια, δεν θα το πίστευα. Είναι μια πραγματικότητα. Υπάρχουν 2 Ελλάδες αυτή τη στιγμή, υπάρχουν κάποιοι που όντως περνάνε καλά, αλλά υπάρχει και μια αρκετή μεγάλη μέγεθα που προβληματίζεται. Πιστεύω ως Έλληνες της διασποράς, πιστεύω επίσης και ως Έλληνες διασποράς της δεύτερης και της τρίτης γενιάς, έχουμε μια υποχρέωση όσο μπορούμε να βοηθήσουμε, όσο μπορούμε να κατανοήσουμε και να σταθούμε στα αδέρφια μας, στην Ελλάδα, με όποιο τρόπο μπορούμε. Αυτή η βραδιά σήμερα είναι να μαζέψουμε όσο χρήματα μπορούμε για να συμβάλλουμε κι εμείς σε οικογένειες που έχουν πρόβλημα. Πώς θα συμβάλλουμε. Αυτή τη στιγμή είμαστε σε επικοινωνία με το μπορούμε και με κάποια σούπερ μάρκετ για να αγοράζουμε κουπόνια και διαμέσου αυτών των κουπονιών θα δίνουμε σε οικογένειες, σε 30-40 οικογένειες, ώστε θα μπορούν να τους εξασφαλίσουμε να αγοράζουν φαγητά από σούπερ μάρκετ για 2 μήνες, για 3 μήνες, αναλόγως πόσα χρήματα μαζευτούν. Έτσι εξασφαλίζουμε ότι τα χρήματα θα πάνε εκεί που πραγματικά πρέπει να πάνε και όχι να χαθούν ενδιάμεσα. Θα πάνε σε πραγματικές οικογένειες και άτομα από εμάς από την πρωτοβουλία θα βρίσκεται στην Ελλάδα σε περίπου 3-4 εβδομάδες ώστε να το οργανώσει αυτό και να ξέρουμε ότι σίγουρα τα χρήματα θα πάνε σε φαγητά και σε κουπόνια σε οικογένειες που το έχουν ανάγκη. Πιστεύω λοιπόν ως Έλληνες διασποράς έχουμε υποχρέωση να βοηθήσουμε, να κατανοήσουμε την κατάσταση. Η κατάσταση δεν είναι ελληνική μόνο. Το πρόβλημα δεν είναι μόνο ελληνικό. Βλέπουμε ότι τα προβλήματα τα οικονομικά υπάρχουν και σε άλλες χώρες. Απλώς εμείς ως πολίτες του κόσμου, ως Έλληνες πολίτες του κόσμου, πρέπει να είμαστε ενημερωμένοι, να έχουμε και τα μάτια και τα αυτιά ανοιχτά, να κατανοούμε τι γίνεται δίπλα μας και να συμβάλλουμε ώστε να βοηθήσουμε και να παλιούμε αυτόν τον κόμμα. Είναι λοιπόν, τουλάχιστον η δικιά μου προσωπική άποψη, υποχρέωσή μας. Πολλά από αυτά τα προβλήματα, ναι, δεν είναι οικονομικά, αλλά τα προβλήματα είναι και βαθύτερα. Δεν είναι μόνο οικονομικά, είναι και προβλήματα ηθικά. Είναι και προβλήματα πολιτικά. Αυτή η κρίση, η οικονομική κρίση, είναι το τελευταίο σκέλος της κρίσης. Πριν την οικονομική κρίση, είχαμε κρίση ηθικής, είχαμε κρίση πολιτικής.
Εύχομαι ως Έλληνες της Διασποράς και εδώ σήμερα και ο καθένας όπου μπορεί από το δικό του μετερίζει να βοηθήσουμε ώστε τα αδέρφια μας στην Ελλάδα σιγά σιγά να βρουν τα πόδια τους, να βρουν ένα καλύτερο μέλλον. Επίσης, να σας πω ότι ο καθένας όποιος μπορεί, μαζί μας και σήμερα εδώ, αλλά και στην Περγούδα, έχουν πάρα πολλούς Έλληνες που έχουν έρθει από την Ελλάδα. Ο καθένας όπως μπορεί από το μετερίζει του, ας βοηθήσει να βοηθήσουμε και τα αδέρφια μας που είναι εδώ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και εύχομαι να έχουμε μια καλή βραδιά.